Σας καλωσορίζω στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο. Σήμερα είναι το πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο της Νέας Θητείας και όπως ορίζει ο νόμος είναι το Δημοτικό Συμβούλιο στο οποίο θα εκλέξουμε το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου και τα μέλη της Οικονομικής Επιτροπής και της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής. Θα αναφέρουμε τις διαδικασίες πώς είναι. Στη συνέχεια θα πάρει το λόγο ο κύριος Δήμαρχος και θα προχωρήσουμε στην εκλογή. Λοιπόν, καλωσορίζω όλους σας στο Δημοτικό μας Συμβούλιο, στην πρώτη του σύγκληση της νέας δημοτικής περίοδου, ιδιαίτερα τους νεοεκλεγέντες. Τους καλωσορίζουμε και τους ευχόμαστε καλή δύναμη στην καινούργια θητεία, σε αυτή τη θητεία. Το Δημοτικό μας Συμβούλιο έχει να βγάλει μια σπουδαία δουλειά που αφορά μια σειρά δραστηριοτήτων και έργων του Δήμου, τα οποία είναι εξαιρετικά σημαντικά για την επόμενη περίοδο. Έρχονται ως όριμες προτάσεις μιας πρώτης περίοδου της Δημοτικής Αρχής, της προηγούμενης Δημοτικής Θητείας. Και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση όλοι μας πρέπει να λειτουργήσουμε με τέτοιο τρόπο ώστε πράγματι και σε αυτή τη θητεία το Δημοτικό Συμβούλιο να καταφέρει στη λήξη της να έχει ολοκληρώσει ένα σημαντικό έργο το οποίο ουσιαστικά αντανακλά σε αυτό που ως στόχο έχουμε βάλει για την πόλη όλοι μας, να πάει πιο ψηλά και πιο καλά η πόλη συνολικά. Τις προηγούμενες ημέρες είχα καλέσει τις παρατάξεις του επικεφαλής των παρατάξεων του Δημοτικού Συμβουλίου στο γραφείο μου για να συζητήσουμε αυτό το νέο περιβάλλον. Ένα νέο περιβάλλον το οποίο ορίζεται από το νομοθέτημα του Κλισθένη της προηγούμενης κυβέρνησης και βεβαίως από τις νομοθετικές πρωτοβουλίες και το νόμο που ψηφίστηκε εν τέλει από τις τροποποιήσεις του Κλισθένη που έγιναν από την νέα κυβέρνηση. Αυτό το περιβάλλον πάνω απ' όλα απαιτεί από μας μια διαδικασία ενότητας, μια διαδικασία πιο δημιουργικής συζήτησης από ό,τι στο παρελθόν, προκειμένου να καταλήγει στις δέουσες αποφάσεις στο Δημοτικό μας Συμβούλιο. Με αυτή την έννοια, λοιπόν, εκτιμώ πως περισσότερο από πριν το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου που σε λίγο θα εκλέξετε θα πρέπει να είναι ενωτικό, θα πρέπει να δουλέψει με διαφορετικό τρόπο από ό,τι στο παρελθόν, παρελθόν που δεν έχει σχέση μόνο με την προηγούμενη δημοτική περίοδο, αλλά συνολικά με την ιστορία του Δήμου, διότι οι νομοθετικές πρωτοβουλίες που υπήρξαν ορίζουν αταλάντευτα αυτό το ζήτημα. Ότι πρέπει σε ένα πλαίσιο ενότητας να προχωρήσουμε. Άρα λοιπόν το Προεδρείο και θα καλέσω και τον εκλεγέντα Πρόεδρο και προσωπικά θα το παρακολουθήσω να μπορεί να λειτουργήσει με ενωτικό τρόπο αξιοποιώντας τους τρεις ανθρώπους που θα εκλεγούν, Πρόεδρο, Γραμματέα, Αντιπρόεδρο και Γραμματέα, προκειμένου η ημερήσια διάταξη, ακόμα και με τις παρατάξεις που δεν θα συμμετέχουν στο Προεδρείο να προετοιμάζεται με καλύτερο δυνατό τρόπο, τον καλύτερο δυνατό τρόπο, τα θέματα όλα να είναι έτοιμα, να μην ταλαιπωρείται σε άγονες αντιπαραθέσεις στο Συμβούλιο, να μπορεί πιο γρήγορα να καταλήξει σε αποφάσεις για το καλό της πόλης. Προσωπικά, αυτό που θέλω να δηλώσω προς όλους είναι ότι αυτό θα το υπηρετήσω, το ζήτημα της ενότητας και της ενότητας της πόλης. Κατά κύριο λόγο θα το υπηρετήσω από τη θέση μου σε αυτή τη νέα δημοτική περίοδο με τον ίδιο και πιο έντονο τρόπο από ό,τι στο παρελθόν. Εξάλλου, με ακούσατε προσωπικά να προτάσω σε όλη τη διαδικασία και την προηγούμενη της λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου αλλά ακόμα και στην προεκλογική διαδικασία να προτάσω το ζήτημα της ενότητας της πόλης. Θεωρώ ότι είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα και εκεί λοιπόν ας κρατήσουμε ο καθένας τις όποιες διαφωνίες του, τις όποιες διαφορετικές του πολιτικές απόψεις και να δούμε πρώτα και κύρια όλο αυτό το πρόγραμμα της δουλειάς που πρέπει να υπάρξει, που δεν είναι μόνο έργα, είναι και δραστηριότητες στον πολιτισμό και σε άλλους τομείς, στην κοινωνική πολιτική, να μπορέσουν να πάνε αρκετά βήματα μπροστά την πόλη μας. Θέλω λοιπόν να σας καλωσορίσω κλείνοντας όλους στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, να ευχηθώ υγεία και δύναμη σε όλους και καλή συνεργασία να έχουμε όλοι μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, βέβαια. Ευχαριστούμε. Ορίστε, έχετε το λόγο. Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου. Καλή θητεία σε όλους μας. Καλό παραγωγικό έργο στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο
που προέκυψε από τις τελευταίες εκλογές. Και να επαναλάβω για ακόμη μια φορά, όπως είπαμε ως παράταξη και στην τελετή ορκομοσίας, ότι εμείς επιζητούμε τη συνεννόηση, τη συνεργασία με όλες τις παρατάξεις του Δημοτικού Συμβουλίου, έτσι ώστε να μπορέσουμε την τετραετία αυτή να υπάρξει ένα σημαντικό έργο για τους συμπολίτες μας και να διεκδικήσουμε από κοινού με τη Δημοτική Αρχή, όλες οι δημοτικές παρατάξεις, τα μεγάλα λύσεις για τα μεγάλα θέματα που αποσχολούν το Δήμο μας. Εμείς από την πλευρά μας, τιμώντας την ψήφο των συμπολιτών μας και ως μείζων αντιπολίτευση στη νέα αυτή θητεία, θα ασκήσουμε σοβαρή και υπεύθυνη αντιπολίτευση, συνενώντας με τη Δημοτική Αρχή σε θέματα που θεωρούμε ότι πάνε την πόλη μπροστά και ασκώντας βέβαια τον έλεγχο που εκ του θεσμικού μας ρόλου είμαστε υποχρεωμένοι να ασκήσουμε. Θα μου επιτρέψετε όμως, προεδρεύοντα κύριε Αδαμόπουλε, να κάνω και μια δήλωση μετά από απόφαση της παράταξής μας, όσον αφορά, μετά από ομόφωνη απόφαση της παράταξής μας, όσον αφορά την εκλογή του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Σε συνάντηση που κάναμε τα μέλη της παράταξης Λάρισα Μπροστά, ομόφωνα αποφασίσαμε, δυστυχώς για μας, να μην υπερψηφίσουμε την υποψηφιότητα του κυρίου Δελιγιάννη για Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Όπως είχαμε πράξει, αν θυμόσαστε και θυμούνται οι παλαιότεροι, στην περίπτωση του κυρίου Τάχου, όπου υπερψηφίσαμε και τις δύο φορές την υποψηφιότητα, την πρόταση του Δημάρχου και την υποψηφιότητα κυρίου Τάχου. Και δεν θα το κάνουμε, γιατί εκτιμούμε ότι η θέση του Προέδρου είναι θέση ενότητας και σύγκλησης, όπως ανέφερε και ο κύριος Δήμαρχος. Κατά την άποψή μας, κατά την ταπεινή μας άποψη, ο κύριος Δελιγιάννης, η στάση του, όλη την προηγούμενη θητεία και τα χαρακτηριστικά του, δεν είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Πιστεύουμε ότι θα υπήρξε μια άλλη πρόταση, έτσι ώστε να μπορέσουμε και εμείς να υπερψηφίσουμε. Σε κάθε περίπτωση όμως, ευχόμαστε και ελπίζουμε αυτή μας η στάση να μας τη διαψεύσει με τη μελλοντική του πορεία ο κύριος Δελιγιάννης και να αναθεωρήσουμε την άποψη που εκφράζουμε αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Στην επόμενη παράταξη για δύο λόγια. Στη Λαϊκή Σπήρωση. Κύριε Κρίκη. Ναι, κύριε Προεδρεύοντα, εμείς έχουμε δηλώσει και βλέποντας και τις συνθήκες που επικρατούν από τις πρώτες μέρες της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας ότι η κατάσταση δεν πρόκειται να βελτιωθεί για τους εργατοϋπάλληλους, τους μικρούς αυταπασχολούμενους, τους συνταξιούχους, τις γυναίκες και τη νεολαία της χώρας μας. Ούτε ο Κλισθένης και με τις τελευταίες νομοθετικές ρυθμίσεις της κυβέρνησης που δίνει εξουσίες μονάρχη στο Δήμαρχο θα βελτιώσει την κατάσταση σε σχέση με τα ωραία λόγια που ακούγονται για καλύτερη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, που εντάξει, και εδώ δεν μπορεί να διαφωνήσει κανένας ότι το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να λειτουργήσει καλύτερα, να κουβεντιάζει ουσιαστικά ζητήματα, να ανοίγονται και να δίνεται ο λόγος, επαρκής λόγος, σε όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους και φυσικά εμείς από αυτή τη σκοπιά είμαστε εδώ για να υπερασπιστούμε τα εργατικά λαϊκά συμφέροντα της πόλης μας και θα αποτελέσουμε, αυτό φιλοδοξούμε, την εργατική λαϊκή αντιπολίτευση μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο. Για την τοποθέτησή μας, για τις προτάσεις που θα γίνουν για το Προεδρείο, θα τοποθετηθούμε μετά, κύριε Προεδρεύοντα. Στον κύριο Γούλο, ο λόγος. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Προεδρεύοντα, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι του Δήμου Λαρισαίου. Ως επικεφαλής της παράταξης πρωτοβουλία αξιών, για τη Λάρισα θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ σε όλες και όλους καλή επιτυχία και δημιουργική θητεία, να επικρατήσει πνεύμα σύνεσης, συνεργασίας για την αναβάθμιση της πόλης της Λάρισας, όχι μόνο του κέντρου, αλλά να συμπεριληφθούν και οι συνοικίες της Λάρισας, αλλά και τα χωριά του πρώην Δήμου Κοιλάδας και του πρώην Δήμου Γιάννολης Φαλάνης. Θα μου επιτρέψετε εδώ να σχολιάσω για δύο λεπτά την κατάργηση της απλής αναλογικής, στον νόμο δηλαδή Κλισθένη, με τον οποίο έγιναν οι δημοτικές και περιφερειακές εκλογές 26 Μαΐου του 2019 και να επισημάνω ότι πρώτη φορά έγιναν δημοτικές εκλογές με απλή αναλογική. Δηλαδή, οι θέσεις στο Δημοτικό Συμβούλιο αντανακλούν με γνήσια αναλογία της ψήφος των δημοτών, χωρίς μπόνους στις παρατάξεις των δημάρχων. Αμέσως σε ένα μήνα γίνονται εθνικές εκλογές και κερδίζει η Νέα Δημοκρατία, η οποία εξαγγέλει ότι για την κυβερνησιμότητα των Δήμων θα κάνει αλλαγές.
Τι σημαίνει κυβερνησιμότητα? Η κυβερνησιμότητα, governmentality, είναι μία έννοια που εισήγαγε ο φιλόσοφος Γάλλος Μισελ Φουκό. Έγινε γνωστός από τις μελέτες που έκανε σχετικά με τις έννοιες και τους κώδικες οι αρχές του αποκλεισμού, μέσω των οποίων λειτουργούν αυτοκαθαρίζονται οι κοινωνίες, ενώ θεωρείται ένας από τους κυριότερους στοχαστές του Μάη του 68. Η έννοια αυτή περιγράφει τη διαχείριση των πληθυσμών με τρόπο ώστε να είναι διαχειρίσιμη και ελέγξιμη. Η κυβερνησιμότητα είναι δηλαδή η διαχείριση ενός πληθυσμού ώστε να είναι περισσότερο ελέγξιμες. Κυβερνησιμότητα σημαίνει δημοκρατία? Σίγουρα δεν συνδέεται με κάποια γνήσια έκφραση του πληθυσμού, μάλλον σημαίνει το αντίθετο, δηλαδή τον περιορισμό της έκφρασης μέσω σε διαχειρίσιμα πλαίσια. Θα είναι η Δήμη πιο δημοκρατική με το νέο νόμο 4623 του 19, ο οποίος ψηφίστηκε από τη νέα κυβέρνηση? Σίγουρα θα είναι κυβερνήσιμη. Ο Δήμαρχος θα είναι πανίσχυρος, θα υπάρχει μία αρχή του Δημάρχου που θα κυριαρχεί σε κάθε επίπεδο λήψης αποφάσεων. Θα παρακάμπτουν δημοκρατικές διαδικασίες συζήτησης ανθρώπων εκλεγμένων από τους δημότες με γνήσια εκπροσώπηση, δημοτικά συμβούλια, και διαδικασίες λήψης αποφάσεων θα μετατοπίζονται σε επιτροπές οι οποίες θα συγκροτούνται με αλχημικά δημορφωμένες πλειοψηφίες. Κύριε Γούλα, αν μπορείτε να ολοκληρώσετε για να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες. Για το λόγο αυτό, τελικά ψηφίζουμε δημοτικούς συμβούλους που αφού. Για ποιο λόγο ψηφίζουμε δημοτικούς συμβούλους αφού οι αποφάσεις θα αποφασίζονται από άλλους? Είναι ένα θέμα πολύ σημαντικό. Για να μην σας καθυστερώ, η κυβερνησιμότητα είναι η εύκολη λύση, αλλά τελικά πρέπει να απαντήσουμε στο ερώτημα. Τελικά θέλουμε η κυβερνησιμότητα ή δημοκρατία? Όσον αφορά την παράταξή μας, εμείς θα ψηφίσουμε τον πρόεδρο, τον κύριο Δελιγιάννη, που προτείνεται από την πλειοψηφία παράταξη. Δεν γνωρίζουμε από κοντά πώς ο κύριος Δελιγιάννης με τη σιτιά της κυρίας Καλαριώτου που ήταν στα προηγούμενα συμβούλια, εμείς δεν συμμετείχαμε. Θέλουμε όμως να του πούμε ότι θα πρέπει να είναι πρόεδρος όλων των μελών του Συμβουλίου, του Διοικητικού Συμβουλίου, και να μην είναι κολλημένος στην παράταξή του. Αυτό είναι η έκκληση, το οποίο θα πρέπει εκείνος να αξιολογήσει και να δει. Τώρα, όσον αφορά στις επιτροπές. Ωραία. Ναι, εμείς θα ψηφίσουμε όλους τους αυτούς που προτεθούν από τις παρατάξεις. Λόγος στον κύριο Καμπρούλα. Κύριε Προεδρεύοντα, να χαιρετήσω και εγώ τη νέα σύνθεση του Δημοτικού Συμβουλίου, να ευχηθώ καλή και παραγωγική θητεία σε όλους. Η Ορμή Ανανέωσης συμμετέχει για πρώτη φορά, όπως ξέρετε, στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είμαστε δύο νέα παιδιά. Θεωρούμε ότι μεταφέρουμε μια διαφορετική αντίληψη και κουλτούρα, την οποία αποδείξαμε τόσο προεκλογικά και θα προσπαθήσουμε καθ' όλη τη θητεία να την αποδεικνύουμε. Τόσο στην συνάντησή μας με τους επικεφαλείς των παρατάξεων, όσο και κατά τη διάρκεια της ορκομοσίας, μιλήσαμε ότι είμαστε θετικοί στο κλίμα συνεργασίας το οποίο προσπαθούμε να φέρουμε. Η Ορμή Ανανέωσης έχει τονίσει ότι θα στηρίξει και θα συμπράξει ό,τι θετικό έρχεται τόσο από τη Δημοτική Αρχή όσο και από τις άλλες παρατάξεις. Όμως, καθώς είμαστε μια πρωτοπόρα παράταξη, δεν θα μείνουμε μόνο στη στήριξη ή στο να κατακρίνουμε τα όποια σχέδια έρχονται, αλλά θα προσπαθούμε συνεχώς με παρεμβάσεις να φέρνουμε τις δικές μας προτάσεις και να προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις προτάσεις που έρχονται. Ήδη δεκάδες νέοι εξειδικευμένοι άνθρωποι βρίσκονται σε ομάδες εργασίας της Ορμής Ανανέωσης και προετοιμάζουμε συνεχώς θέματα τα οποία θα φέρνουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουμε αποφασίσει ότι θα υπερψηφίσουμε τόσο την επιλογή του κύριου Δηληγιάννη, όσο και αυτά που έχουν ακουστεί για τον κύριο Πράπα και ενδεχομένως και για τον γραμματέα. Και ευχόμαστε καλή και παραγωγική θητεία σε όλους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο λόγος του κύριου Βαϊούλη. Το μικρόφωνο. Ευχαριστώ. Καλή θητεία σε όλους. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Δήμαρχο αν είμαστε σε αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου ή σε ένα κομματικό χώρο, γιατί είδαμε τα λύπης μου να διανέμονται φυλάδια κόμματος εδώ μέσα. Είναι ανεπίτρεπτο και δεν πρέπει να επαναληφθεί. Παρακαλώ να ληφθεί η ειδική μέρημνα, να μην επαναληφθεί διανομή κομματικού υλικού μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Για όνομα του Θεού. Με βάση ποιο νόμο?
Δεν μιλώ μαζί. Σας παρακαλώ. Είναι σωστό αυτό που λέω ή είναι λάθος? Να απαντήσω. Σας παρακαλώ. Επιτρέπεται η διανομή κομματικών εντύπων μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου? Μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Να απαντήσω, ο κύριος Δήμαρχος. Σας παρακαλώ. Είναι η πρώτη μέρα του Δημοτικού Συμβουλίου. Όχι, περιμένω απάντηση. Απαιτώ απάντηση. Είμαστε εδώ πέρα για να εκλέξουμε. Όχι, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη. Είναι ζήτημα τάξεως. Αν έρθει ο καθένας, όποιο κόμμα του καπνίσει και μοιράζει έντυπα εδώ πέρα, το κάνουμε τσίρκο. Καλό θα είναι να μην αυξάνουν τις εντάσεις και για τέτοια θέματα. Δεν να προχωρήσουμε. Εντάσεις, εγώ προχωρήσουμε. Εις γνώσεις, το οποίο το διαβεβαιώνει και το επιβεβαιώνει ο αξιότιμος κύριος εκεί δεξιά. Και θα ήθελα αυτό να μην επαναληφθεί. Να σας παρακαλέσω να συνεχίσουμε τις διαδικασίες. Να τελειώσετε το χαιρετισμό σας. Να πάρει θέση. Είναι αίθουσα Δημοτικού Συμβουλίου. Για όνομα του Θεού. Πρόκειται για ειδική συνεδρίαση. Δεν υπάρχει, κύριε Βαϊούλη, δεν υπάρχει νομοθεσία που να απαγορεύει τη διακίνηση. Ωραία. Νομίζω ότι ο καθένας κρίνεται από τη στάση του και κρίνεται και από τους πολίτες. Έτσι. Θα ξεκινήσουμε τις συνεργασίες σήμερα για την ανάδειξη του Προεδρείου του Δημοτικού Συμβουλίου στην 6η Νοεμβρίου του 2021. Η διαδικασία επιβάλλει να ορίσω πρώτα γραμματέα. Ορίζουμε την Μπρούμα Αναστασία που θα μας βοηθήσει στη διαδικασία. Η εκλογή αποτελείται από δύο φάσεις, όπου στην πρώτη φάση έχουμε την ανάδειξη των υποψηφίων και στη δεύτερη φάση έχουμε την επικύρωσή τους από το εκλογικό σώμα. Όπως γνωρίζουμε και όπως ορίζει ο νόμος, ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου προέρχεται από την παράταξη του κ. Δημάρχου. Κύριε Δήμαρχε, η πρόταση για τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Την έκανε από νωρίτερα η κυρία Καλαριώτου. Την ευχαριστώ. Για το πρόσωπο, για όσα είπε βεβαίως. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, προτείνεται λοιπόν ο κύριος Δηληγιάννης ως πρόεδρος αυτού του νέου Προεδρίου του Δημοτικού μας Συμβουλίου. Ωστόσο, η τοποθέτηση της κυρίας Καλαριώτου μου δίνει το δικαίωμα να πω δύο κουβέντες. Ο κύριος Δηληγιάννης είναι ένα από τα στελέχη της συμπαράταξης, που πέρασε από θέση αντιδημάρχου, με ένα εξαιρετικά έτσι, σοβαρό έργο που έχει καταγραφεί πάρα πολύ θετικά στην πόλη. Είναι συγκροτημένο στέλεχος της συμπαράταξης και εκτιμώ προσωπικά ότι με αυτά του τα χαρίσματα, με την εργατικότητά του και με τη συγκροτημένη σκέψη του, μπορεί να ηγηθεί του Προεδρείου του Δημοτικού Συμβουλίου με εξαιρετικό τρόπο. Ξαφνιάζομαι από την άποψη της κυρίας Καραλαριώτου και δηλώνω ότι εμείς θα ψηφίσουμε τους πάντες. Στη λογική δεν θα σταθούμε στα πρόσωπα, θα σταθούμε στην ενότητα που έχω βάλει στο τραπέζι από την πρώτη μέρα των συζητήσεών μας. Εμείς θα ψηφίσουμε και τον κύριο Πράπα και τον κύριο Νασιώκα ή δεν ξέρω όποιον πάει σε περιπτώσει προτείνει ο επικεφαλής της, ο κύριος Γούλας. Σε αυτή τη λογική, στη λογική της ενότητας. Νομίζω ότι δεν είναι καλή αρχή να τοποθετείται κανένας με τέτοιον τρόπο και επειδή η πολιτική μου εμπειρία περισσεύει, θα έλεγα ότι αυτό περισσότερο μοιάζει με τέχνασμα για δέσμευση της παράταξης, μην τυχόν και κανένας ψηφίσει τον κύριο Δηληγιάννη, παρά για την ουσία των λόγων. Λοιπόν, εγώ θα παρακαλούσα στο κλείσιμό μου να υπάρξει στήριξη και του κυρίου Δηληγιάννη από όλους και είμαι απόλυτα βέβαιος και όπως είπα και στην εισηγητικά θα την παρακολουθήσω τη δραστηριότητα του, Προεδρείου του Δημοτικού Συμβουλίου για να μπορέσει να προχωρήσει με τον ενωτικό τρόπο που και εγώ προσωπικά δεσμεύτηκα προς όλους. Άρα λοιπόν, αγαπητέ Προεδρεύοντα, η πρότασή μου είναι από μέρους της πλειοψηφίας και δεν υπάρχει άλλη πρόταση, οφείλω να πω. Είναι ο νέος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου να εκλεγεί ο κύριος Δηληγιάννης. Προχωράμε στη θέση του αντιπροέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου, ο οποίος σύμφωνα με τον νόμο προέρχεται από την παράταξη της κ. Καλαριώτου, που λάρισα μπροστά. Ποια είναι η πρόταση? Και ο δικός μας υποψήφιος ακούστηκε μέσα στην αίθουσα, κύριε Προεδρεύοντα. Εμείς προτείνουμε λοιπόν τον κύριο Πράπα για αντιπρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, ο οποίος έχει θητεύσει και στην προηγούμενη θητεία και έχει αποδείξει ότι μπορεί και απουσία Προέδρου να διευθύνει άριστα και εξαιρετικά το Δημοτικό Συμβούλιο. Μια παρατήρηση. Είναι ομόφωνη απόφαση της παράταξής μας, κύριε Δήμαρχε. Θα παρακαλούσαμε όλοι μας να σεβόσαστε τις ομόφωνες αποφάσεις της παράταξής μας. Ευχαριστώ. Είναι πρωτόγνωρο ζήτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτή η στάση.
προχωρήσουμε στη θέση του γραμματέα, ο οποίος προέρχεται από την τρίτη παράταξη, από τη Λαϊκή Συσπήρωση. Κύριε Κρίκη, υπάρχει κάποια πρόταση? Κύριε Προεδρεύοντα, εμείς, ο νόμος μιλάει για Προεδρείο, όμως είναι γνωστό ότι ο Πρόεδρος είναι αυτός που παίζει τον πρώτο ρόλο στην ημερήσια διάταξη, στον καθορισμό της. Θεωρούμε ότι οι άλλοι δύο, ο Αντιπρόεδρος και ο Γραμματέας, είναι αφυδατωμένοι σαν θεσμός. Από αυτή τη σκοπιά θεωρούμε ότι δεν έχουμε να προσφέρουμε κάτι στο Προεδρείο του νέου Δημοτικού Συμβουλίου και γι' αυτό το λόγο δεν θα προτείνουμε και θα απέχουμε και από τη διαδικασία της ψηφοφορίας. Επομένως, η τρίτη παράταξη Λαϊκής Συσπήρωσης δεν αποδέχεται τη θέση του γραμματέα. Σύμφωνα με τον νόμο, η θέση του γραμματέα, η ανάδειξη του υποψηφίου για γραμματέα, μάλλον είναι η σωστή έκφραση, θα γίνεται με ψηφοφορία από το σύνολο των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου. Προεδρεύοντα, θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω κάτι. Ο νόμος ορίζει ότι πρέπει να εκλεγεί από το σύνολο του Δημοτικού Συμβουλίου με τη σχετική πλειοψηφία που ορίζει ο νόμος, ο νέος γραμματέας. Με απόλυτη. Άρα λοιπόν χρειάζεται η θέση του γραμματέα, εφόσον η τρίτη παράταξη που δικαιούνταν δεν αποδέχεται, χρειάζεται την απόλυτη στήριξη του αριθμού των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου. Άρα πρέπει να πάρει 25 ψήφους. Εμείς έχουμε δηλώσει ότι θα στηρίξουμε την υπόθεση αυτή, όποια και αν είναι η πρόταση. Ωστόσο, οφείλω να επισημάνω το εξής μετά την τοποθέτηση της Λαϊκής Συσπήρωσης, ότι θα θέλαμε η πρόταση αυτή για το επόμενο χρονικό διάστημα να είναι από την αμέσως επόμενη παράταξη, από την παράταξη του κυρίου Γούλα, κατά σειρά εκλογής, και βεβαίως το μέσο της θητείας, στα 2 χρόνια, να υπάρξει αναλλαγή και από την επόμενη παράταξη του κυρίου Γαμβρούλα στη θέση του γραμματέα, όταν έρθει η ώρα, και θα επιμείνω η πρόταση να είναι του γραμματέα να είναι τότε από εκεί. Άρα λοιπόν, κύριος Γούλας, νομίζω ότι πρέπει να κάνει την πρότασή του. Εγώ θα προτείνω, σαν παράταξη και το έχουμε συζητήσει, τον κύριο Παναγιώτη Νασόκο, ο οποίος είναι και δικηγόρος και θα βοηθήσει τα μέγιστα στη συγκρότηση αυτού του Προεδρείου και στη διαδικασία λειτουργίας του. Και ευχαριστώ την πρόταση του Δημάρχου που εισηγείται ότι θα ψηφίσει τον κύριο Νασόκο. Ναι, νομίζω ότι ναι. Εντάξει, μπορούμε να το θέσουμε. Επειδή η νομοθεσία ορίζει ότι ο κάθε υποψήφιος πρέπει να εκλεγεί από την παράταξη, η πρότασή μου θα ήταν να το προσπεράσουμε αυτό και οι προτάσεις που έχουν γίνει οι τρεις να είναι οι προτάσεις οι οποίες εγκρίνονται από τις παρατάξεις, κάθε μια, και να προχωρήσουμε στις εκλογές πλέον των συγκεκριμένων ανθρώπων στις θέσεις που προτάθηκαν. Εμείς να πω καταρχήν ότι συμφωνούμε το ότι ο γραμματέας από τη στιγμή που δεν αποδέχεται η Λαϊκή Συσπήρωση να είναι από την αμέσως επόμενη παράταξη, δηλαδή την παράταξη του κυρίου Γούλα, και βεβαίως θα υπερψηφίσουμε την υποψηφιότητα του κυρίου Νασιώκα, και συμφωνούμε βεβαίως με την πρόταση για τη συντομία του χρόνου από τη στιγμή που έχουμε πει όλα αυτά που έχουμε πει ο καθένας μας, να μην προχωρήσουμε σε μυστικές ψηφοφορίες, έτσι ώστε να συντομεύσει και ο χρόνος της διαδικασίας. Οι άλλες παρατάξεις? Κύριε Κρίκη, εσείς απουσιάζετε, ο κύριος Γούλας, εγώ κύριε να πω, Γαμβρούλα. Γίνεται αποδεκτή η πρόταση του Δημάρχου, τόσο για τον κύριο Νασιώκα, όσο και για τα επόμενα χρόνια ενδεχομένως να έρθει σε εμάς στη θέση του γραμματέα, την κάνουμε αποδεκτή. Κύριε Βαϊούλη. Οπότε προχωράμε στην ψηφοφορία για τον πρόεδρο αρχικά του Δημοτικού Συμβουλίου. Θα σας μοιραστούν ψηφοδέλτια με το όνομα του κύριου Δελιγιάννη και με ένα λευκό ψηφοδέλτιο. Εντάξει, το σωστό Όχι, είναι να πάμε σε κάλπη. Πάτε να επιβεβαιώσετε αυτό που σας είπα πριν. Θα προχωρήσουμε ξεχωριστά για κάθε μία θέση. Αρχικά θα γίνει ψηφοφορία για τον κύριο πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, μετά για τον αντιπρόεδρο και στο τέλος για τον γραμματέα.
Παρακαλώ, λίγο ησυχία. Λίγο ησυχία. Θα σας μοιραστώ ενημερωτικά και με τη συνεννόηση με την νομική μας υπηρεσία στο ψηφοδέλτιο για τον πρόεδρο που σας μοιράζεται, όπως επίσης νομίζω και για το επόμενο, για τον γραμματέα, μόνο για το θέμα του κυρίου Νασιώκα, του γραμματέα, που είναι... Είτε εκεί δεν έχουμε άλλη πρόταση. Λοιπόν, είτε μπει σταυρός, είτε δεν μπει σταυρός, έτσι μετράει η θετική ψήφος στο συγκεκριμένο πρόσωπο που ψηφίζουμε αυτή τη στιγμή, όπως και στα επόμενα, επειδή δεν υπάρχει άλλη υποψηφιότητα. Είτε βάλετε σταυρό, είτε δεν βάλετε σταυρό, εφόσον το ψηφοδέλτιο για τον κύριο Δελιγιάννη στη συγκεκριμένη περίπτωση πέσει στην κάλπη, μετράει ως ψήφος θετική για εκείνον. Όσον αφορά τη διαδικασία, θα έρχεται η υπηρεσία με την κάλπη μπροστά από κάθε δημοτικό σύμβουλο για να μπορεί να ψηφίζει. Ξεκινήστε. Επίσης, αυτό που θέλω να προτείνω είναι, για να μην πάμε αλφαβητικά, που σημαίνει ότι η κάλπη πρέπει να πάει από ένα σημείο στο άλλο, να ξεκινήσει μια διαδικασία στο πέταλο και μετά από μέσα, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε πιο γρήγορα, κυρία Μπρούμα. Ξεκινάμε τη διαδικασία ψηφοφορίας. Ο κύριος Σούλτης. Ο κύριος Σούλτης. Κύριος Νταΐς. Θα τα λες εσύ. Ο κύριος Βούλγαρης. Α, ωραία. Ο κύριος Δαούλας. Ο κύριος Διαμάντος. Η κυρία Πρέλη. Ο κύριος Καλτσάς. Ο κύριος Δρεβίσιος. Ο κύριος Τάχος. Ο κύριος Σάπκας. Ο κύριος Μαβίδης, ο κύριος Τσιλιμίγκας, ο κύριος Μόρας, ο κύριος Αλεξούλης, ο κύριος Θόδωρος Καφές, ο κύριος Ζαούτσος, ο κύριος Βλαχούλης, ο κύριος Παπαδημητρίου, η κυρία Ξινοπούλου, ο κύριος Ανδρετσόπουλος, ο κύριος Αντώνης Πράπας, ο κύριος Τζατζάκης Φώτης, ο κύριος Καλαμπαλίκης, ο κύριος Τσακίρης, ο κύριος Κυριτσάκας, ο κύριος Αργυρόπουλος, η κυρία Καμιλαράκη, ο κύριος Ξηρομερίτης, ο κύριος Τρεζούδης, ο κύριος Μαμάκος, η κυρία Καρλαριώτου, ο κύριος Παπαπαρίσης, ο κύριος Δριστέλλας, ο κύριος Σταυροθόδωρος, απέχουν. Λαϊκής Σπύρους απέχει. Ο κύριος Γούλας, ο κύριος Νασιώκας, ο κύριος Γαμβρούλας, ο κύριος Λόλος, ο κύριος Γιανακόπουλος, ο κύριος Δελιγιάννης, ο κύριος Αναστασίου, ο κύριος Μπουσμπούκης, ο κύριος Βαϊούλης και ο Προεδρεύων.
Προχωράμε στην καταμέτρηση των ψηφοδελτίων.
Λίγο ησυχία. Αναδεικνύεται πρόεδρος ο κύριος Δηληγιάννης με 25 ψηφοδέλτια και 19 λευκά. Σε 44 ψήφους, σε σύνολο 44 ψήφους, γιατί πολλά χειροκροτήματα. Αναδεικνύεται πρόεδρος ο κύριος Δηληγιάννης με σύνολο ψήφων 25, 19 λευκά, σε σύνολο 44. Τους δέσμευσες από νωρίτερα, τι να κάνουμε τώρα. Προχωράμε στην επικύρωση εκλογής του Αντιπρόεδρου του Δημοτικού Συμβουλίου.
Ξεκινάμε τη διαδικασία. Ο κύριος Σούλτης. Ο κύριος Νταΐς. Ο κύριος Βούλγαρης. Ο κύριος Δαούλας. Ο κύριος Διαμάντος. Η κυρία Απρίλη. Ο κύριος Καλτσάς. Ο κύριος Ρεβίσιος. Ο Τάχος. Ο κύριος Σάπκας. Ο κύριος Μαβίδης. Ο κύριος Τσιλιμίγκας. Ο κύριος Μόρας. Ο κύριος Αλεξούλης. Ο κύριος Ζαούτσος, ο κύριος Καφές, ο κύριος Βλαχούλης, ο κύριος Παπαδημητρίου, η κυρία Ξινοπούλου, ο κύριος Ανδριτσόπουλος, ο κύριος Πράπας, ο κύριος Τζατζάκης, ο κύριος Καλαμπαλίκης, ο κύριος Τσακίρης, ο κύριος Κεριτσάκας, ο κύριος Αργυρόπουλος, η κυρία Καμιλαράκη, ο κύριος Ξηρομερίτης, ο κύριος Τερζούδης, ο κύριος Μωμάκος, η κυρία Καρλαριώτου, ο κύριος Παπαβαρίσης. Ο κύριος Δρεστέλας. Ο κύριος Σταυροθόδρος. Η Λαϊκή Συσπήρωση απέχει. Ο κύριος Γούλας. Ο κύριος Νασιώκας. Ο κύριος Γαμβρούλας. Ο κύριος Λόλος, ο κύριος Γιανακόπουλος, ο κύριος Δελιγιάννης, ο κύριος Αναστασίου, ο κύριος Μπουσμπούκης, ο κύριος Βαϊούλης,
Ο κύριος Πράπας εκλέγεται με 43 ψήφους και ένα λευκό, σε σύνολο 44. Πράμε στην εκλογή του γραμματέα. Κύριο Σούλτης. Κύριος Νταΐς. Ο κύριος Βούλγαρης. Ο κύριος Δαούλας. Ο κύριος Διαμάντος. Η κύριε Απρίλη. Ο κύριος Καλτσάς. Ο κύριος Τρεβίσιος. Ο κύριος Τάχος. Ο κύριος Σάπκας. Ο κύριος Μαβίδης, ο κύριος Τσιλιμίγκας, ο κύριος Μόρας, ο κύριος Αλεξούλης, ο κύριος Ζαούτσος, ο κύριος Καφές, ο κύριος Βλαχούλης, κυρία Ξενοπούλου, ποιος απουσιάζει, Παπαδημητρέο, κύριε Ξενοπούλου, ο κύριος Ανδριτσόπουλος, ο κύριος Πράπας, ο κύριος Τζατζάκης. Φωνάξτε τον Παπαδημητρέο. 49, τον Παπα... 47. Φωνάξτε τον Παπαδημητρέο, να ψηφίσετε ψήφιση έξω. Παπαδημητρέο. Ο κύριος Τσακίρης, ο κύριος Κυριτσάκας. Ρενά. Παπαδημητρίου έφυγε. Θα έρθει. Μέλω να τους. Ήρθε. Συνεχίστε. Να πάμε λίγο στον Βασίλη. Ο κύριος Παπαδημητρίου. Βασίλη, με βάζεις άλλο. Πάμε. Η κυρία Καμιλαράκη. Ο κύριος Ξηρομερίτης. Ο κύριος
Κύριος Τερζούδης. Κύριος Μαμάκος. Κύριε Καρλαριώτου, ο κύριος Παπαβαρίσης. Κύριος Δριστέλλας. Κύριος Σταυροθόδωρος. Λαϊκή Συμπήρωση απουσιάζει. Κύριος Γούλας. Ο κύριος Νασιώκας. Ο κύριος Γαμβρούλας. Ο κύριος Λόλος. Ο κύριος Γιανακόπουλος, ο κύριος Δελιγιάννης, ο κύριος Αναστασίου, ο κύριος Μπουσμπούκης, ο κύριος Βαϊούλης, προεδρεύοντας.
Λίγο ησυχία. Όσον αφορά την εκλογή του γραμματέα, ο κύριος Νασιώκας εκλέγεται με 37 ψηφοδέλτια, 6 λευκά, 1 άκυρο. Ευχαριστώ πολύ. Συνοψίζοντας, το νέο Προεδρείο, ο κύριος Δελιγιάννης, πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Πράπας, αντιπρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Νασιώκας, γραμματέας. Να καλέσω στο Προεδρείο τα μέλη του Προεδρείου και τα 3 μέλη. Σας ευχαριστώ πολύ για τη διαδικασία. Να είστε καλά. Καλημέρα και από μένα. Να πούμε δύο λόγια και αμέσως μετά να προχωρήσουμε άμεσα στη διαδικασία. Σύντομα, φαντάζομαι και ο κύριος Πράπας, από ό,τι βλέπω, είναι έτοιμος να πει δύο λόγια. Καταρχάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, το σύνολο του σώματος του Δημοτικού Συμβουλίου και προσωπικά τον Δήμαρχο της πόλης, τον Απόστολο Καλογιάννη, για τη μητική του πρόταση. Και εδώ θα ήθελα να πω και σε ένα πιο προσωπικό τόνο ότι δεν σας κρύβω ότι είναι για μένα μια ιδιαίτερη στιγμή καθώς αφήνω ένα τομέα που όπως και να έχει τον αγάπησα πάρα πολύ και αναφέρομαι στον τομέα της κοινωνικής πολιτικής σε χέρια κάτι γνώμη πολύ άξια και αναλαμβάνω τη σκυτάλη του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου από έναν εξαιρετικό συνάδελφο και φίλο, τον Δημήτρη τον Τάχο, που υπηρέτησε αυτή τη θέση με τον καλύτερο τρόπο. Θα σταθώ και εγώ σε αυτά που πριν από λίγο υπόθηκαν από τους επικεφαλής των παρατάξεων, ότι είναι μια νέα περίοδος, έχει ιδιαιτερότητες, είναι ένα διαφορετικό περιβάλλον χωρίς τις πλειοψηφίες και τις μειοψηφίες που ξέραμε και χωρίς τις ευκολίες του παρελθόντος και ένα περιβάλλον βέβαια το οποίο νομίζω ότι όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι είναι ανοιχτό για συγκλήσεις, για συνεργασίες, μακριά από άγονες αντιπαραθέσεις. Οι προκλήσεις λοιπόν είναι μπροστά μας. Νομίζω ότι η βούληση όλου του Προεδρείου και θα μιλήσω εκ μέρους και του κυρίου Πράπα και του κυρίου Νασιώκα, τους οποίους και ψήφισα και νομίζω ότι ο τρόπος με τον οποίο εξελέγησαν αναδεικνύουν και την πρόθεση όλου του Προεδρείου να ανταποκριθούμε σε μια ουσιαστική λειτουργία του και όπως ακριβώς το είπε και ο κύριος Γούλας, να είναι ο Πρόεδρος, συνολικά το Προεδρείο, εκπρόσωπος, να εκπροσωπεί ολόκληρο το Συμβούλιο. Νομίζω ότι αυτή είναι μια δέσμευση, όπως επίσης είναι μια δέσμευση ότι θα διαμορφώσουμε συνθήκες και διαδικασίες για την καλύτερη προετοιμασία των θεμάτων, να υπάρχει δυνατότητα για διορθωτικές κινήσεις, να υπάρχει δυνατότητα για προτάσεις από όλες τις πλευρές και βέβαια να υπάρχει το περιβάλλον και την ανάπτυξη του δημοκρατικού διαλόγου. Δεν χρειάζεται να συμφωνούμε σε όλα. Ποτέ δεν χρειάζεται να συμφωνούμε σε όλα. Χρειάζεται όμως να αφήνουμε το περιθώριο να διατυπώνονται οι απόψεις, να διαφωτίζονται οι διαφορετικές πλευρές, το Συμβούλιο να είναι ακόμα πιο πλούσιο και με αυτόν τον τρόπο να παίρνουν τα αποφάσεις όσο δυνατόν καλύτερες για τους πολίτες οι οποίοι μας παρακολουθούν. Κλείνοντας,
να ζητήσω και την ανοχή σας. Ο πρόεδρος είναι καινούριος, το Προεδρείο είναι καινούριο. Ειδικά στην πρώτη περίοδο μπορεί να υπάρχουν και αστοχίες. Νομίζω όμως με τη βοήθειά σας και με την συμβολή όλων των μελών αυτού του Δημοτικού Συμβουλίου θα έχουμε μια καλή και αποτελεσματική θητεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα είμαι σύντομος. Καλημέρα καταρχάς σε όλους και σε όλες. Να εύχομαι στον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και στον Δήμαρχο, στους κυρίους αντιδημάρχους, στους επικεφαλείς όλων των παρατάξεων, στους δημοτικούς, στους συναδέλφους δημοτικούς συμβούλους όλων των παρατάξεων, στους κοινοτικούς συμβούλους όλων των παρατάξεων, καλή και δημιουργική θητεία. Στην κυρία, επιτρέψτε μου, στην κυρία Καραλαριώτου, την επικεφαλής της παράταξής μας και στους συναδέλφους δημοτικούς συμβούλους της παράταξης Λάρισα μπροστά, να τους ευχαριστήσω ιδιαίτερως για την ομόφωνη απόφαση τους να με προτείνουν αντιπρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Τέλος, για να είμαι σύντομος, να ευχαριστήσω όλους τους συναδέλφους, μηδενός εξηρωμένου, όλων των παρατάξεων, να τους ευχηθώ καλή θητεία και να τους διαβεβαιώσω ότι θα προσπαθήσω με όλες μου τις δυνάμεις να ανταποκριθώ πλήρως στα καθήκοντά μου και στις υποχρεώσεις. Για το καλό πάνω απ' όλα της πόλης μας, αλλά και όλων των συμπολιτών μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα, καλή αρχή, καλή θητεία. Εγώ είμαι ένας από τους καινούριους του Δημοτικού αυτού Συμβουλίου. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Λαρισαίων, τους επικεφαλείς των παρατάξεων, αλλά και τους Δημοτικούς Συμβούλους που με στήριξαν και στην πρώτη μου παρουσία, στην πρώτη μου θητεία στο Δημοτικό Συμβούλιο, με εξέλεξαν γραμματέα. Θα ήθελα να συγχαρώ τον νέο Πρόεδρο και τον νέο Αντιπρόεδρο, τους οποίους και ψήφισα, και ελπίζω με τη συνεργασία όλων και με τη συνεισφορά όλων και παρά τις αντίθετες απόψεις που σίγουρα υπάρχουν και θα προκύψουν ενδεχομένως μέσα στη λειτουργία του Συμβουλίου, ελπίζω και εύχομαι να έχουμε μια επικοδομητική και καλή θητεία προς όφελος της Λάρισας που όλοι αγαπάμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Οπότε, αν δεν έχετε αντίρρηση, να προχωρήσουμε στην διαδικασία της εκλογής της Οικονομικής Επιτροπής. Η διαδικασία, για όσους δεν έχουν διαβάσει τον κανονισμό, έχει πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά διαφορετικά από την προηγούμενη περίοδο. Έχουμε τρεις παρατάξεις, οι οποίες με βάση τον νέο κανονισμό θα εκπροσωπηθούν και στις δύο αυτές επιτροπές. Αναφέρομαι στην παράταξη, την συμπαράταξη Λαρισαίων, η οποία έχει τρεις προτινόμενους αντιδημάρχους, οι οποίοι θα είναι μέσα στα τακτικά μέλη της επιτροπής και θα έχει και άλλους τέσσερις, οι οποίοι θα εκλεγούν από το σύνολο του σώματος. Η παράταξη της κυρίας Καραλαγιώτου, η Λάρισα μπροστά, εκλέγει τρεις συμβούλους και στις δύο επιτροπές και η παράταξη της Λαϊκής Εισπύρωσης εκλέγει έναν σύμβουλο. Η διαδικασία, έτσι όπως ορίζεται από τον κανονισμό, προβλέπει μυστική ψηφοφορία. Είναι σαφές ότι όποιος χρειάζεται και όποιος θέλει μπορεί να βγει και έξω από την αίθουσα προκειμένου να διαμορφώσει την πρότασή του. Θα μοιραστούν τέσσερα ψηφοδέλτια στον καθένα. Τρία ψηφοδέλτια από τις τρεις παρατάξεις, οι οποίες θα έχουν μέλη στις δύο επιτροπές, και ένα λευκό. Έχουν τη δυνατότητα ο κάθε δημοτικός σύμβουλος να επιλέξει το όποιο ψηφοδέλτιο και να σταυροδοτήσει μέχρι 8, στην ουσία δεν υπάρχουν 8 υποψήφοι στο ψηφοδέλτιο, νομίζω και τη συμπαράταξη είναι 6. Ωραία. Διαδικαστικά ήθελα κάτι να πω, αν επιτρέπετε. Σύμφωνα με την νομοθεσία, όπως είπατε, η πλειοψηφίουσα παράταξη βγάζει 7 συμβούλους. 3 η αντιπολίτευση και, 3 ο κύριος, και έναν ο κύριος Κρίκης. Άρα δεν είναι 11. Και υπάρχουν 3 παρατάξεις που είναι εκτός. Το θέμα είναι ότι
το δημοκρατικότερο θα έλεγα, δεν σας χρειάζονται 7, χρειάζονται 6 στην πλειοψηφούσα παράταξη. Άρα τα μία θα έπρεπε να την παραχωρήσετε στις άλλες παρατάξεις. Μία στην Οικονομική Επιτροπή και δεύτερη στην ποιότητα ζωής. Ένα λεπτό να ολοκληρώσω. Υπάρχουν διαδικασίες αν υπάρχει βούληση. Μην μου πει την νομοθεσία, γνωστή η νομοθεσία. Όμως δεν βάζετε υποψηφιότητα, εγώ προτείνω. Δεν βάζετε 4, βάζετε 3. Να πω και αυτό. Αν υπάρχει πολιτική βούληση, βρίσκομαι και να σας πω και άλλες φόρμουλες που μπορεί να γίνουν. Ευχαριστώ. Να πω το εξής. Κύριε Γούλα, αγαπητέ Παναγιώτη, δεν υπάρχει τέτοια διαδικασία. Είναι λυμένο και με το Υπουργείο και με το νομικό σύμβουλο της ΚΕΔΕ και με την νομική μου υπηρεσία. Κινδυνεύει η ψηφοφορία μας να μην εγκριθεί από την αποκεντρωμένη σε ένα όργανο εξαιρετικά σημαντικό. Έχω πει από την πρώτη στιγμή και επιθυμούσα και επιθυμώ οι παρατάξεις οι δύο επόμενες κατά σειρά εκλογής, ναι, να πάρουν την τέταρτη δική μας θέση. Δεν μας χρειάζεται. Είναι αλήθεια ότι η πλειοψηφία που ορίζει ο νόμος δίνεται και με τις 3 συν 3 τους αντιδημάρχους που ορίζω εγώ προσωπικά σε κάθε μία από τις δύο επιτροπές. Ωστόσο, αυτό νομικά δεν στηρίζεται. Δεν υπάρχει ως διαδικασία. Έστω και αν δεν βάλουμε εμείς υποψήφιο. Αν προταθεί και εκλεγεί υποψήφιος από άλλη παράταξη, κινδυνεύουμε με ακυρότητα όλης της διαδικασίας. Αυτό είναι το ζήτημα. Σε διαφορετική περίπτωση, πολιτικά η βούληση είναι να προχωρήσουμε. Να συμπληρώσω λίγο, Δημαρχέ, αν επιτρέπετε. Αν δεσμευτεί και άλλη παράταξη, ότι δεν θα βάλει υποψηφιότητα κάποιος και να μείνουμε εμείς οι υπόλοιποι 3 εδώ που είμαστε εκτός. Δημοκρατικό είναι, δηλαδή, θα είμαστε στο Συμβούλιο και δεν θα ξέρουμε για θέμα οικονομικής επιτροπής που θα συζητήσουν. Τι συμβούλιο θα είμαι, πώς να πάρουμε θέση. Δηλαδή, οι πολίτες θέλουν να έχουν ενημέρωση. Είναι ένας τρόπος δημοκρατικός, όπως σας λέω, και να πούμε και το άλλο, ότι αναπληρωματικά μέλη, ο δικηγόρος δεν ξέρω τι ακριβώς λέει και πού είναι το κόλλημα, όταν δεν υπάρχει υποψηφιότητα, τι θα σας πει η ΚΕΔΕ και οποιοδήποτε νομικός. Δεν υπάρχει υποψηφιότητα από εσάς. Δεν θα βάλει υποψηφιότητα με κυρία Ρένα, οπότε λύνει το θέμα. Αυτό λέω. Οι επαφές που έγιναν, κύριε Γούλα, με τη Δήμος ΝΕΤ, που έχει όλη την νομοθεσία, με το Υπουργείο, με όλα, δημιουργεί πρόβλημα. Δεν λύνεται το πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο και κινδυνεύουμε, ας πούμε, πράγματι για την νομιμότητα της ίδιας της εκλογής. Ωστόσο, τα όργανα αυτά θα μπορούσαμε να πούμε, και είναι ανοιχτά, θα μπορούσαν οι παρατάξεις θα μπορούσαν να παίρνουν ημερήσια διάταξη της Οικονομικής Επιτροπής και να έχουν τη δυνατότητα ως παρατηρητές να παρευρίσκονται, έστω και χωρίς ψήφο, που δεν δίνει το δικαίωμα ο νόμος. Δεν έχουμε αντίρρηση εμείς, ούτε είναι κάποιες κλειστές παρατάξεις για τις οποίες μπορεί. Να ακούσουμε το νομικό, ήθελα παρακαλώ να μας πει ο νομικός σε αυτά που είπε. Ναι, έτσι όπως το ερμηνεύσαμε και όπως το είδαμε και με την ΚΕΔΕ και με τη Δήμος ΝΕΤ, δεν μπορεί να απεμπολίσει αυτή τη θέση ή είναι εκ του νόμου υποχρεωτική αυτή η θέση για την παράδειξη του Δημάρχου. Αυτό είδαμε εμείς. Κοιτάξτε, αυτή είναι η πολιτική θέση που μου λέτε τώρα. Ορίστε. Αυτή η θέση είναι πολιτική, δεν είναι νομική. Πολιτικά εγώ δεν μπορώ να παρέμβω σε πολιτικά ζητήματα. Ναι. Νομική. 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 Δεν μπορεί να απεμπολίσει, είναι πολιτικό το θέμα. Μας λέω δεν κατεβάζει. Είναι νομικά. Ναι, και, δεν έχω διαφορετική γνώμη. Να προχωρήσουμε λίγο τη διαδικασία. Κύριε Τάχο, νομίζω ότι θέλετε το λόγο. Ωραία. Να προχωρήσουμε στην διαδικασία των ναι. Ναι. Την κυρία Καραγιώτου. Να πούμε και εμείς καταρχήν ότι, όπως είναι και η άποψη της Δημοτικής Αρχής που εκφράστηκε από τον κύριο Δήμαρχο, ότι το σωστό θα ήταν η μία θέση από τις 4, τους άλλους υπάρχει πλειοψηφία του Δημάρχου στην Οικονομική Επιτροπή, να είναι στην παράταση του κύριου Γούλα. Εγώ θα καλούσω όμως την νομική υπηρεσία του Δήμου να εξετάσει αν, όχι σήμερα, αλλά σε επόμενη διαδικασία, εάν παραιτηθεί μέλος
της Οικονομικής Επιτροπής, το τέταρτο μέλος της Οικονομικής Επιτροπής του κυρίου Δημάρχου, αν θα μπορούσε τότε να εκλεγεί άτομο από την παράταξη του κυρίου Γούλα. Ο κύριος Κρίκης. Η εκλογή γίνεται με βάση το μέτρο. Το μέτρο είναι 7. Έχετε από 20. 3, 7, 21, υπόλοιπο δεν μένει. Στα υπόλοιπα. Από 3 νομίζω βγάζετε όμως. 3 ή 4. Είναι το μέτρο, δεν θυμάμαι το μέτρο. Ακόμα και αν παραιτηθεί κάποιος του δικαιώματος, μετά πάει πάλι με το μέτρο. Ποιος έχει τα υπόλοιπα. Αυτή είναι η διαδικασία που λέει ο ψηφισμένος καινούργιος Κλισθένης. Τώρα, κοιτάξτε το υπόλοιπο. Εμείς είμαστε της άποψης όλοι να εκπροσωπούνται είτε με αναπληρωματικούς είτε με παρατηρητές. Δεν έχουμε τέτοιο ζήτημα. Το λέω για σαν τοποθέτηση, για να είναι καθαρή η θέση μας απέναντι στις άλλες παρατάξεις. Αλλά το κύριο είναι το μέτρο. Τι μένει σαν υπόλοιπο. Δεν θυμάμαι τώρα το μέτρο 7 είναι, δεν θυμάμαι ποιο είναι το μέτρο. 6,12. Ωραία, ωραία, εντάξει. Για να μην απασχολήσω άλλο το Δημοτικό Συμβούλιο, το κύριο είναι λοιπόν τα υπόλοιπα που έχουν οι παρατάξεις, οι δύο πρώτες. Εάν το μέτρο τους υπερτερεί το μέτρο των υπολείπων και πάλι να γίνει αυτό που λέτε, να μην κατέβει, πάλι το δικαίωμα θα πάει στην πρώτη παράταξη. Κύριε Ταΐ. Αυτή είναι η διαδικασία. Ναι. Θέλω να πω, επειδή τέθηκε και όχι μόνο σήμερα εδώ μέσα στην αίθουσα, αλλά και σε προηγούμενη διαδικασία κατά των ορκομοσίων στο Δημοτικό 2. Πραγματικά προκύπτει ένα ζήτημα δημοκρατίας. Έτσι, και αυτό η πολιτική δημοκρατία λέει ότι αυτή ήταν η βούληση του λαού και αυτή ήταν η καταγραφή και έτσι πρέπει να αποτυπώνεται. Δυστυχώς όμως, και δεν θα σταθώ σε όλα τα άλλα, μια νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας ανέρεσε τουλάχιστον στο συγκεκριμένο ζήτημα, να μην επεκταθούμε σε όλα τα άλλα, ανέρεσε το δικαίωμα, ούτως ώστε να μπορέσουν όλοι όσοι έχουν εκλεγεί παρατάξεις στο Δημοτικό Συμβούλιο να είναι με μέλη μέσα στις επιτροπές. Σήμερα δεν υπήρχε αυτή η συζήτηση, η τεχνική δηλαδή, γιατί δεν μπορούμε εμείς τη μία θέση να την αφήσουμε ως πλειοψηφούσα παράταξη, παράταξη του Δημάρχου. Αλλά τελειώνοντας, θέλω να θυμίσω το εξής. Δεν θυμάμαι άραγε κάποιοι, όταν ψηφιζόταν ο Κλισθένης πολιτικά, τι θέση είχαν πάρει για την απλή αναλογική. Και να πω και μια πρόταση, αν θέλετε, σήμερα μπορεί να είναι βέβαια η πρώτη ψηφοφορία που έχουμε για την εκλογή του Προεδρείου, θα μπορούσαμε εδώ να εκφράσουμε και την εναντίωσή μας ως σώμα, ως Δημοτικό Συμβούλιο, στην απαράδεκτη αυτή διαδικασία, όπου δεν μπορούν όλες οι παρατάξεις, με βάση την καταγραφή τους στο εκλογικό αποτέλεσμα, να αποτυπωθούν στις συνθέσεις των επιτροπών. Αυτά. Ωραία. Κύριε Διαμάντο, κυρία Καραλαγιώτου, αν μου επιτρέπετε, σε σχέση με την πρόταση του κυρίου Νταΐ, να πούμε ότι η διαδικασία σήμερα είναι συγκεκριμένη. Οτιδήποτε θέλετε, προκειμένου να το συζητήσουμε και νομίζω και να είναι και ευρεία συζήτηση σε τέτοιου είδους πολιτικά ζητήματα που έχουν να κάνουν με την λειτουργία, τη δημοκρατική λειτουργία του οργάνου και των επιτροπών, μπορούμε να το βάλουμε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Λοιπόν, κύριε Διαμάντο, σύντομα. Ναι, επί της διαδικασίας αυτής. Η πολιτική θέση εκφράστηκε από τον Δήμαρχο, άρα είναι εκ του πυρσού να πω κάτι. Η κατάρτιση των ψηφοδελτίων όμως, κύριε Γούλα, όπως ορίζεται από την εγκύκλιο του Υπουργείου Εσωτερικών, αναφέρει κάθε δημοτική παράταξη, η οποία βάσει της διαδικασίας των υπολείπων δικαιούται να καταθέσει ψηφοδέλτιο, μπορεί να εκλέξει αυτόν που μπορεί να εκλέξει εκ των προτέρων. Δηλαδή, δυστυχώς, η παράταξη δική σας ή του κ. Γαβρούλα δεν μπορεί να καταθέσει ψηφοδέλτιο, ότι με το υπόλοιπο δεν εκλέγεται εξ αρχής, εκ των προτέρων. Άρα λοιπόν, ούτε διαδικαστικά μπορούμε εμείς τον τέταρτο, ενώ θέλουμε να τον δώσουμε ο ένας εδώ, καλός εκεί. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι το εξής. Τα μεγάλα ζητήματα δεν προκύψαν στη Λάρισα. Διότι το 42,5% του πρώτου γύρου στη συμπαράταξη στη Νέα Δημοτική Αρχή έδινε έτσι κι αλλιώς, αν υπολογίζετε τα υπόλοιπα, τη δυνατότητα κυβερνησιμότητας με ή χωρίς εισαγωγικά στις επιτροπές και στα νομικά πρόσωπα και οπουδήποτε. Τα προβλήματα είναι αλλού, σε άλλους Δήμους, όπου είναι πολύ πιο οξυμένα
Έτσι, αλλά εδώ δεν διαμορφώνεται ένα άλλο τοπίο με βάση τη βούληση του Λαρισαϊκού λαού. Πρέπει να το πω αυτό για να το ξέρουμε. Λοιπόν, κύριε Σούλτη, σύντομα. Ένα λεπτό. Να πω ότι το πολιτικό θέμα είναι να παρευρίσκεται άνθρωπος και να μιλάει. Δεν είναι θέμα ψηφοφορίας, γιατί η ψηφοφορία έτσι κι αλλιώς είναι δεδομένη. Αφού λοιπόν σε αυτό το διαβεβαιώνουμε εδώ, ο ίδιος ο Δήμαρχος και όλοι όσοι μίλησαν, νομίζω ότι πολιτικά δεν υπάρχει κανένα θέμα. Μακάρι, εγώ λέω μακάρι, ακόμα και οι εκλεγμένοι να είναι τυπικές στις επιτροπές που είναι σημαντικές. Μακάρι. Μακάρι λοιπόν να είναι και να αποδείξει εμάς ο άνθρωπος του κύριου, να αποδείξει στους υπόλοιπους ότι εμείς είμαστε εδώ και εσείς δεν είστε. Τι να πω, πολιτικά νομίζω ότι είμαστε εντάξει με το να έρχεται και να μιλάει. Τι άλλο να πούμε. Συγγνώμη, σε αυτό που είπε και ο κ. Σούλτς, αν επιτρέπετε, επειδή αφορά εμένα, θα παρευρισκόμαστε, θα καταγράφει τη θέση μας στο πρακτικό της συνεδρίασης. Αυτό θέλω να πω. Ή απλώς θα είμαστε παρατηρητές και δεν λέει τίποτα. Θα καταγράφετε. Λοιπόν. Να προχωρήσουμε στη διαδικασία. Λοιπόν, διαδικασία εκλογής Οικονομικής Επιτροπής. Οι προτάσεις από την Συμπαράταξη Λαρισαίων. Λοιπόν. Ωστόσο, πριν κάνω την πρότασή μου, θα έλεγα ότι και μετά τις επικοινωνίες που είχαμε, επειδή η βούληση όλων είναι να πάμε σε ένα πιο δημοκρατικό σχήμα, αν θέλετε, να εξαντληθούν τα περιθώρια ακόμα και στη συνέχεια. Και αν υπάρξει κάποια δίωδο, διότι σας πληροφορώ ότι γύρω από αυτές τις διαδικασίες υπάρχει ανταλλαγή απόψεων ακόμα και ανάμεσα σε δημάρχους. Έχουν αντιμετωπιστεί μύρια προβλήματα από τις διαδικασίες αυτές και ειλικρινά ερωτήματα από τη μια και από την άλλη πλευρά υπάρχουν συνεχή και προς την ΚΕΔΕ και προς τη Δήμος ΝΕΤ και προς το Υπουργείο. Άρα λοιπόν ας αφήσουμε ανοιχτό το πεδίο να εξεταστεί ακόμα πιο ενδελεχώς όλη αυτή η υπόθεση, ας πούμε. Έτσι, νομικά δεν υπάρχει άλλο ζήτημα. Μην τυχόν κάπου υπάρχει κάτι που πιθανά μας έχει διαφύγει ή έχουμε άλλη διαβεβαίωση. Ας το εξαντλήσουμε, δεν έχω καμιά αντίρρηση, έτσι αλλιώς στην Οικονομική Επιτροπή και στην Επιτροπή Ποιότητας μπορούν να παρευρίσκονται οι Δημοτικοί Σύμβουλοι των δύο παρατάξεων. Λοιπόν, για την Οικονομική Επιτροπή, σε ό,τι με αφορά καταρχήν, η πρότασή μου και η απόφασή μου είναι πρόεδρος της Οικονομικής Επιτροπής να είναι ο κύριος Αδαμόπουλος και οι άλλοι δύο αντιδήμαρχοι που ορίζονται, τρεις στο σύνολο από μέρους του Δημάρχου, θα είναι ο κύριος Σούλτης και ο κύριος Βούλγαρης. Τα εκλεγόμενα μέλη, τα μέλη τα οποία προτείνονται ως τακτικά μέλη της Οικονομικής Επιτροπής, εμείς προτείνουμε τον κύριο Αναστασίου, κατά αλφαβητική σειρά, τον κύριο Γιανακόπουλο, τον κύριο Καλτσάκη και τον κύριο Νταΐ, τα τέσσερα μέλη, και αναπληρωματικά ο κύριος Σουμαβίδης και ο κύριος Τσιμίγκας. Εξυπακούεται ότι όλοι αυτοί είναι σε ένα ψηφοδέλτιο. Αν δεν κάνω λάθος, δεν χωρίζονται σε τακτικά και αναπληρωματικά. Έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν, όπως το είπαμε, Αναστασίου, Γιανακόπουλος, Καλτσάς, Νταΐς, Μαβίδης, Τσιμίγκας. Η πρόταση της Λάρισα μπροστά. Εμείς ως τακτικά μέλη στην Οικονομική Επιτροπή προτείνουμε τον κύριο Μαμάκο, τον κύριο Τζατζάκη και τον κύριο Παπαπαρίση Απόστολο και αναπληρωματικά τον κύριο Παπαδημητρίου, κύριο Δριστέλα και κύριο Σταυροθόδωρο. Μόνο για οικονομική. Να ξαναπούμε βέβαια ότι αυτό που θα πάρετε ως κείμενο, ως ψηφοδέλτιο, δεν διαχωρίζει τα αναπληρωματικά από τα τακτικά. Αυτή είναι η προηγούμενη διαδικασία από το προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Οπότε αυτό που θα δείτε θα είναι σε μια ενιαία φόρμα. Λοιπόν, και από τη Λαϊκή Συσπήρωση. Ο κύριος Παναγιώτου Γιάννης θα είναι υποψήφιος για τακτικό μέλος και Κρίκης Πέτρος αναπληρωματικό. Ωραία. Να προχωρήσουμε στη διαδικασία.
Θα υπογραμμίσω και πάλι ότι ο θα υπογραμμίσω και πάλι ότι ο καθένας από εσάς παίρνει 4 χαρτιά, 4 ψηφοδέλτια, ενώ 3 ψηφοδέλτια και ένα λευκό. Ο κάθε δημοτικός σύμβουλος ρίχνει στην κάλπη ένα ψηφοδέλτιο. Ένα. Ένα με τους αντίστοιχους σταυρούς.
Έσος. Σούλτης. Νταΐς. Βούλγαρης. Δαούλας. Διαμάντος. Απρίλη. Καλτσάς. Ρεβίσιος. Τάχος. Σάπκας. Μαβίδης. Τσιλιμίγκας. Μόρας. Αλεξούλης. Ζαούτσος. Καφές. Βλαχούλης. Παπαδημητρίου. Ξινοπούλου. Ανδριτσόπουλος. Τζατζάκης. Καλαμπαλίκης. Τσακίρης. Κυριτσάκας. Αργυρόπουλος. Καμιλαράκη. Ξηρομερίτης. Τερζούδης. Μαμάκος. Καραλαριώτου. Παπαπαρίσης. Δριστέλλας. Σταυροθεόδωρος. Παπαδούλης. Κρίκης. Παναγιώτου. Γούλας. Πιάστηκα. Γαμβρούλας. Λόλος. Γιανακόπουλος. Αδαμόπουλος. Αναστασίου. Μπουσμπούκης. Βαγιούλης. Βαγιούλης. Νασιώκας. Πράπας. Και Δελιγιάννης. Λοιπόν, μέχρι να γίνει η καταμέτρηση της οικονομικής, να προχωρήσουμε εμείς τις προτάσεις που έχουμε για την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Έτσι. Στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, λοιπόν, από μέρους της συμπαράταξης, οι τρεις αντιδήμαρχοι, πρόεδρος ο κύριος Διαμάντος και επίσης μέλη της Επιτροπής, ο αντιδήμαρχος κύριος Ζεούτσος και ο αντιδήμαρχος κύριος Αλεξούλης. Τα τακτικά μέλη που προτείνονται είναι ο κύριος Δαούλας, ο κύριος Μαβίδης, ο κύριος Τάχος και ο κύριος Τσιλιμίγκας. Και τα αναπληρωματικά η κυρία Απρίλη και ο κύριος Γιανακόπουλος. Κύριε Καϊλαγιώτου. Για την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής η παράταξή μας προτείνει ως τακτικά μέλη τον κύριο Τερζούδη, τον κύριο Τσακίρη και τον κύριο Ανδριτσόπουλο. Και επίσης αναπληρωματικά τον κύριο Αργυρόπουλο, τον κύριο Κυριτσάκα και τον κύριο Βλαχούλη. Κύριε Κρίκη. Η Λαϊκή Συσπήρωση προτείνει τον κύριο Γιώργο Παπαδούλη και αναπληρωματικό τον κύριο Παναγιώτη Γιάννη. Ωραία. Να μοιραστούν τα ψηφοδέλτια, έτσι, προκειμένου να προετοιμαστεί όλο το σώμα σε σχέση με αυτό και να προχωρήσουμε και γρήγορα τη διαδικασία.
Αν είμαστε έτοιμοι με τους φακέλους, σιγά σιγά να ξεκινήσει η κάλπη για να προχωράμε. Ο κύριος Καφές, ο κύριος Σούλτης, ο κύριος Νταΐς, ο κύριος Βούλγαρης, ο κύριος Δαούλας, ο κύριος Διαμάντος, ο κύριε Απρίλη, ο κύριος Καλτσάς, ο κύριος Ρεβίσιος, ο κύριος Τάχος, ο κύριος Σάπκας, ο κύριος Μαβίδης, ο κύριος Τσιλιμίγκας, ο κύριος Αλεξούλης, Μόρας Αλεξούλης, Ζαούτσος, ο κύριος Βλαχούλης, ο κύριος Παπαδημητρίου, η κυρία Ξινοπούλου, ο κύριος Ανδριτσόπουλος, ο κύριος Τζατζάκης, ο κύριος Καλαμπαλίκης, ο κύριος Τσακίρης, ο κύριος Οικονόμου, Κυριτζάκα, συγγνώμη, ο κύριος Αργυρόπουλος, η κυρία Καμιλαράκη, ο κύριος Τερζούδης, ο κύριος Μαμάκος, η κυρία Καραλαριώτου, ο κύριος Παπαρίσης, ο κύριος Δριστέλας, Παπαρίσης. Ναι, ο κύριος Σταυροθόδωρος, ο κύριος Παπαδούλης, ο κύριος Κρίκης, ο κύριος Παναγιώτου, ο κύριος Γούλας, ο κύριος Γαμβρούλας, η συνεργασία του Φέδρου, ο κύριος Λόλος, ο κύριος Γιανακόπουλος, ο κύριος Αδαμόπουλος, ο κύριος Αναστασίου, ο κύριος Μπουσμπούκης, ο κύριος Βαγιούλης, ο κύριος Νασιώκας, ο κύριος Πράπας, και σε λίγο θα σώσω εγώ. Σε λίγο στο λόγο. Ο κύριος Ξερομερίτης θα επιστρέψει. Θα είναι.
Λοιπόν, ως προς την Οικονομική Επιτροπή, ψηφίσατε 47, έγκυρα 43, λευκά 4. Από τη συμπαράταξη Λαρισαίων, με 21 ψήφου, με 21 ψήφους, Αναστασίου, Γιαννακόπουλος, Καλτσάς και Νταΐς Παναγιώτης, με 6 ψήφους Μαβίδης Δημήτριος, 4 ψήφους Σιλιμίγκας Χρήστος. Για τους ισοψηφίσαντες θα γίνει κλήρωση προκειμένου να υπάρχει και κατάταξη στη σειρά. Από τη Νέα Λάρισα... Τι Νέα Λάρισα έχετε πάνει εδώ. Λάρισα μπροστά. Με 18 ψήφους, Τζατζάκης, Μαμάκος και Παπαρίσης. Παπαρίσης. Τρία πάπα. Ναι. Και με 16 ψήφους, Παπαδημητρίου, Δριστέλας και Σταυροθόδωρος. Και από την Λαϊκή Συσπήρωση, τακτικό μέλος ο κύριος Παναγιώτου, με 3 ψήφους και με 2 ψήφους αναπληρωματικό ο κύριος Κρίκης. Επομένως, εκεί που υπάρχουν ισοψηφίες, είτε μιλάμε για τακτικά, είτε μιλάμε για αναπληρωματικά, θα γίνει κλήρωση, προκειμένου να υπάρχει και κατάταξή τους σε αυτό το επίπεδο. Πρώτος μπαίνει Αναστασίου. Δεύτερος Γιαννακόπουλος. Τρίτος Καλτσάς. Και τέταρτος Νταΐς. Πάλι τα υπόλοιπα. Τακτική για τη Λάρισα μπροστά, Παπαδημητρίου. Πρώτα η τακτική, μετά η αναπληρωματική. Τακτική Λάρισα μπροστά, Μαμάκος, Παπαπαρίσης, και Τζατζάκης. Ωραία. Στους αναπληρωματικούς έχει εκεί ψηφίες, έχει ισοψηφίες. Έχει. Δύο είναι. Και αναπληρωματικά. Έτσι λέει ο κανονισμός. Αναπληρωματικά, Λάρισα μπροστά, Παπαδημητρίου.
Δριστέλλας και Σταυροθόδωρος. Ως προς τη συγκρότηση λοιπόν της Οικονομικής Επιτροπής, τακτικά μέλη και αναφέρομαι στους εκλεγέντες, είναι Αναστασίου, Γιανακόπουλος, Καλτσάς, Νταΐς, Μαμάκος, Παπαπαρίσης, Τζατζάκης και Παναγιώτου. Έτσι και αναπληρωματικά Μαβίδης, Τσιλιμίγκας, Παπαδημητρίου, Δριστέλλας, Σταυροθόδωρος και Κρίκης.
Ωραία. Ψηφίσαντες 45, 4 από αυτά ήταν λευκά. Συμπαράταξη 21, Λαϊκή Συσπήρωση 3, Λάρισα μπροστά 17. Από τη Συμπαράταξη Λαρισαίων. Τάχος Δημήτρης και Τσιλιμίγκας Χρήστος 21 ψήφους. Μετά από κλήρωση μεταξύ τους που ηγείται, μπαίνει μπροστά ο κύριος Τάχος. Με 20 ψήφους ο κύριος Μαβίδης και ο κύριος Δαούλας. Μετά από κλήρωση μπήκε μπροστά ο κύριος Δαούλας. 7 ψήφους ο κύριος Γιανακόπουλος και 4 ψήφους η κυρία Αγορίτσα ως αναπληρωματική. Και Απρίλη. Και από τη Λάρισα μπροστά, με 17 ψήφους ο κύριος Τερζούδης, ο κύριος Τσακίρης και ο κύριος Ανδριτσόπουλος και με 15 ψήφους αναπληρωματική ο κύριος Αργυρόπουλος, ο κύριος Κυριτσάκας, ο κύριος Βλαχούλης. Η σειρά με την οποία είναι η τακτική, πρώτα είναι ο κύριος Τσακίρης, μετά ο κύριος Τερζούδης και μετά ο κύριος Ανδριτσόπουλος. Και η αναπληρωματική, πρώτα είναι ο κύριος Βλαχούλης, μετά ο κύριος Αργυρόπουλος και μετά ο κύριος Κυριτσάκας. Και από τη Λαϊκή Συσπήρωση, 3 ψήφους πήρε ο κύριος Παπαδούλης, οπότε είναι τακτικός, 2 ψήφους ο κύριος Παναγιώτου, που είναι αναπληρωματικός. Κλείνοντας τη διαδικασία, να πω ότι το πιθανότερο είναι ότι θα έχουμε το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο την Τρίτη ή την Πέμπτη, την άλλη εβδομάδα, 17 ή 19 δηλαδή. Εκεί θα έχουμε την διαδικασία για την εκλογή των Διοικητικών Συμβουλίων των Νομικών Προσώπων και επίσης να επισημάνω ότι ο κανονισμός ο οποίος σας έχει μοιραστεί δεν είναι επικαιροποιημένος με βάση τις τελευταίες ρυθμίσεις, οι οποίες μέχρι και η τελευταία στιγμή ψηφίζονται. Θα υπάρχει μια προσπάθεια να συγκεντρωθούν όλα αυτά τα στοιχεία από την γραμματεία, προκειμένου από ένα σημείο και ύστερα να συγκροτηθεί ο κανονισμός έτσι όπως πρέπει. Κύριε Καραλαγιώτου. Τώρα εκτός διαδικασίας, κύριε Πρόεδρε, βέβαια, αλλά επειδή το είχαμε θέσει εμείς και στην προηγούμενη θητεία, ότι είναι καλά να δει κανείς εξ αρχής πλέον τον κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου και να δούμε τι βελτιώσεις θα μπορούσαμε να κάνουμε και σε πράγματα που δεν αλλάζουν από τις τροποποιήσεις νόμου που είχαμε. Κύριε Παπαπαρίση. Τρίτη ή Πέμπτη, 17-19. Ναι. Ως προς τις δύο επιτροπές... Οι δύο συγκεκριμένες επιτροπές συνεδριάζουν η ΜΕΝ Οικονομική κάθε εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα και είχε επιλεγεί η Πέμπτη ως μέρα η οποία βόλευε. Λοιπόν, η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής θα είναι Τετάρτη. Τετάρτη. Θα πρέπει να πάρουμε τις εγκρίσεις από την αποκεντρωμένη. Υποχρεωτικά θα είναι κενή αυτή η εβδομάδα. Η αποκεντρωμένη έχει υποχρέωση μέσα σε 5 μέρες. Εμείς θα προσπαθήσουμε, κυρία Μπρούμα, θα προσπαθήσουμε αύριο και όλα είναι γραμμένες οι αποφάσεις, να πάει στην αποκεντρωμένη. Η αποκεντρωμένη έχει περιθώριο 5 ημερών για τις εγκρίσεις. Άρα λοιπόν η εβδομάδα αυτή θα φύγει με αυτόν τον τρόπο και από την επόμενη εβδομάδα θα ξεκινήσει και το Δημοτικό Συμβούλιο και οι επιτροπές. Λύεται συνεδρίαση. Δήμαρχε.